ανθνικήν εξήλθεν, οφθόγκος σου ως δεξαμένην των λόγων σου, Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας, την φύσιν των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ηθικάτε κόσμησας, Βασίλειον ιεράτευμα, Πατερόσιε, Χριστόν των Θεών οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το Μέγα έλεος. Εν τη γεννήση την παρθενίαν εφύλαξας, εν τη κοιμήση των κόσμων ου κατέλειπες, Θεοτό και μετέστης προς την ζωήν μητήρ υπάρχουσα της ζωής. Εκειδεόμεθα υπέρ του Θεού των διδασκόντων και διδασκομένων, των γονέων και κηδεμόνων του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου Σπάρτης, υγείας και ευθείας βοηθείας υπέρ αυτών είπομεν, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας τους πέντε άρτους εν τη ερήμο και εξ αυτών πεντακισχυλίους άνδρας, πορτάσας, αυτός ευλόγησον και την πίταν ταύτην, ότι σύ οδοτήρ των αγαθών και τροφοδότης ημών, και σε ηνούμεν εις τους αιώνας των αιώνων. Σας εύχομαι καλή και ευλογημένη χρονιά να έχετε. Έχει περάσει καιρός από το Γενάρη τώρα. Να έχετε καλή πρόοδο, παιδιά. Να πάνε όλα καλά και υγεία να έχετε. Να είστε καλά όλοι. Σας καλωσορίζουμε αυτό το απόγευμα στη ζεστή αίθουσα του φιλόξενου κέντρου ΑΜΗ εδώ στη Μαγούλα. Απόψε έχουμε γιορτή. Γιορτάζουμε τις απόκριες που έχουν ήδη έρθει, όπως βλέπετε, από τις εικόνες των μικρών και των μεγάλων μασκαρεμένων παιδιών γύρω σας. Και οι απόκριες θα παραμείνουν ως την Καθαρά Δευτέρα. Όπως όλοι γνωρίζουμε, στη συνείδηση του λαού μας οι μέρες αυτές είναι συνδεδεμένες με γλέντι, με φωτιές στις γειτονιές, με περιπεκτικά τραγούδια και μασκαρέματα. Κάνουμε κι εμείς απόψε, θα γλεντήσουμε όπως ταιριάζει στους Έλληνες. Οι πιο ευχάριστες αλλά και χρήσιμες στιγμές της σχολικής μας κοινότητας είναι όταν γονείς, παιδιά και δάσκαλοι συνεορτάζουν, διασκεδάζουν, επικοινωνούν. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε για την πρόσκληση. Σας συγχαίρω εσάς και το Συμβούλιο σας για την οργάνωση αυτής της όμορφης γιορτής. Και του χρόνου, χρόνια πολλά σε όλους. Καλή αποκριά. Κυρία Πρόεδρε, σας ευχαριστώ για την σας πρόσκληση, εσάς και το ΔΣ. Να πω ότι με γεμίζει πολύ μεγάλη χαρά το γεγονός ότι έχετε πλημμυρίσει την αίθουσα όλοι οι γονείς και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Να ξέρετε ότι το ότι είστε κοντά στα παιδιά σας, που είναι η περιουσία σας, αποτελεί το μεγαλύτερο αγαθό. Το σχολείο και η οικογένεια και το σχολείο είναι δύο θεσμοί οι οποίοι αλληλοσυμπληρώνονται. Και εμείς είμαστε οι πνευματικοί γονείς των παιδιών σας, εσείς είστε οι φυσικοί γονείς και θέλουμε τη συνεργασία σας. Θέλουμε αρρωγούς και συμπαραστάτες στο έργο μας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εγώ είμαι απόψε εδώ με την ίδια ιδιότητα που είστε και εσείς ως μητέρα. Θέλω να συγχαρώ το Σύλλογο των Γονέων και το Σύλλογο των Διδασκόντων του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου της Σπάρτης. Θέλω να πω ότι είναι το σχολείο το οποίο αποφύτησα εγώ και χαίρομαι που το δικό μου το παιδί κοιτάσα αυτό το σχολείο που είναι ένα από τα καλύτερα σχολεία της πόλης μας. Θέλω να σας ευχηθώ δύναμη και κουράγιο για να τα καταφέρουμε και απλά να πω ότι πίστευα και πιστεύω στο ρόλο του εκπαιδευτικού. Και σήμερα που τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε είναι πολλά, ο ρόλος των δασκάλων και των καθηγητών είναι πολύ σημαντικό για το χαρακτήρα των παιδιών μας. Καλές απόκριες, εύχομαι να περάσετε όλοι καλά και να δούμε όλοι τα παιδιά μας όπως επιθυμούμε. Καλή επιτυχία!